Αυτό που δεν έχουμε πει ότι είναι μια ερασιτεχνική προσπάθεια. Είναι κάποια νέα παιδιά που δεν είναι καν μετεωρολόγοι. Είναι όμως εραστές μετεωρολογίας και έχουν κάνει μια δουλειά που θα τη ζήλευε και η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Και επιτέλους να δούμε και τα πρόσωπά τους. Δύο από τους 6 δράστες. Να καλωσορίσουμε λοιπόν τον κύριο Κώστα Βίσιο, ο οποίος είναι ερασιτέχνης, όπως είπε ο Τάκης, μετεωρολόγος. Καλησπέρα σας. Και δίπλα μου τον κύριο Θωμά Γεωργίου. Καλή σας μέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Λοιπόν, να σου πω κάτι. Μιλάμε στο ελληνικό. Γνωριζόμαστε ως μέλη μιας διαδικτυακής κοινότητας, η οποία λέγεται Ελλάς Weather List. Είναι μια ανοιχτή παρέα που αριθμεί 600-700 άτομα, κοντρικά, η οποία κάνει συναντήσεις κάθε χρόνο, διοργανώνει ημερίδες, σεμινάρια, ενημερώνεται, ανταλλάσσει, αλλά κυρίως έχει δημιουργήσει ένα καταπληκτικό δίκτυο σταθμών σε όλη την Ελλάδα που το χρησιμοποιεί και η επίσημη και οι επίσημες αρχές, δηλαδή και το Πανεπιστήμιο και το Αστεροσκοπείο και η Εθνική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Πώς προέκυψε αυτή η αγάπη, πώς προέκυψε και το ενδιαφέρον το μεράκι? Το 1999 δημιουργήθηκε αυτό το group, η Ελλάς Weather, και το είχαν φτιάξει δύο παιδιά από τη Θεσσαλονίκη. Και μόλις το δημιούργησαν στο ίντερνετ, είδαν ότι άρχισαν να γίνονται εγγραφές συνέχεια από διάφορα μέρη της Ελλάδας. Οπότε άρχισε και μεγάλωνε αυτή η ομάδα. Εμείς να βλέπουμε και το site τόση ώρα ακούμε τον κύριο Βίσιο, να βλέπουμε και τις εικόνες εδώ. Και κάποια στιγμή άρχισαν να εγκαθίστανται και οι πρώτοι μετεωρολογικοί σταθμοί. Είτε από ιδιώτες, από εμάς, από άλλους ιδιώτες, είτε από επίσημους φορείς, όπως το Εθνικό Αστεροσκοπείο Αθηνών. Κάποια στιγμή παρουσιάστηκε η ανάγκη αυτά τα δεδομένα των μετεωρολογικών σταθμών να μπουν σε έναν πίνακα που μπορούμε να βλέπουμε εκείνη τη συγκεκριμένη στιγμή, τι καιρό κάνει σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Έτσι άρχισε να δημιουργείται μια ιδέα. Και τα τεχνικά μέσα πώς βοηθηθήκατε? Δεν είχαμε καμία βοήθεια επί της ουσίας στην αρχή. Ξεκίνησε από τη δική μας, ας πούμε, ανάγκη να μαζέψουμε όλους τους σταθμούς σε ένα σημείο, ώστε να μπορούμε να τους βλέπουμε έτσι με μια ματιά. Γιατί στην αρχή, ας πούμε, ψάχναμε μια στον ένα σταθμό, μια στον άλλο και δεν μπορούσε να γίνει γρήγορα αυτή η διαδικασία. Δηλαδή να δεις με μια ματιά πραγματικά τι γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Είναι άδικο, αλλά έχει κολλήσει, με συγχωρείτε, έχει κολλήσει το λάπτοπ και είναι άδικο, τόσο καιρό, τόση ώρα το χρησιμοποιούσα. Τώρα που θέλω να δείξω κάποιες από τις σελίδες σας, έχει κολλήσει ο υπολογιστής. Θα το λύσουμε το πρόβλημα. Ωραία. Συγγνώμη για τη διακοπή. Οπότε, μιλώντας μεταξύ μας, ξεκίνησε, ας πούμε, μια προσπάθεια και είπαμε έτσι. Στην αρχή ξεκίνησε μάλιστα οριζόντια η διάταξη των μετεωρολογικών σταθμών. Και είπαμε μετά καλύτερα να γίνει κάθετα. Ας πούμε, είναι πιο εύκολο, γίνεται και ταξινόμηση κτλ. Μόλις και το δημιουργήσαμε αυτό και βάλουμε τους 2-3 πρώτους δικούς μας σταθμούς, είδαμε ότι αυτό άρεσε πάρα πολύ. Και στη συνέχεια άρχισαν να συμμοντώνονται όλοι οι σταθμοί. Δηλαδή, όλα τα παιδιά ήθελαν, ας πούμε, να είναι ο σταθμός τους εκεί. Οπότε άρχισε και μεγάλωνε. Μετά, βέβαια, είδαμε ότι αυτό πραγματικά, ας πούμε, το βλέπουμε και στα στατιστικά βέβαια που έχει το site μέσα, ότι πραγματικά το βλέπουν και επίσημοι φορείς. Πόσοι το βλέπουν καθημερινά το site? Η επιλεξιμότητα, Ο μέσος όρος είναι γύρω στους 3.500 με 4.000 μοναδικούς επισκέπτες. Μοναδικούς επισκέπτες. Που σημαίνει δηλαδή ότι επισκέψεις μπορεί να έχει και 10 και 12 και 13.000. Ναι, περίπου 4 φορές παραπάνω είναι από τα τη κλικ μέρα που δηλαδή, που έχει ξεκινήσει το metar.gr υπάρχει πρόβλημα με το site πάντως. δεν μπορώ να μπω. Δεν ξέρω τι έχει γίνει. Σας το λέω για τους φίλους, τους δικούς σας συνεργάτες που ακούνε, δεν ξέρω τι έχει γίνει. Από τη μέρα που έχετε ξεκινήσει, πόσοι έχουν μπει μέσα στο Μέτρο? Είναι πάρα πολλοί. Δεν είναι μόνο αυτοί που βλέπουν το site, γιατί είναι άλλο αυτά τα στατιστικά και άλλο αυτοί που παίρνουν τα στοιχεία. Γιατί είναι κάποια πανεπιστήμια, ας πούμε, το Πανεπιστήμιο του Σικάγο, στο Μάντσεστερ, οι οποίοι παίρνουν τα μέταρ. Δηλαδή, όπως είναι και το όνομά του, γι' αυτό προέκυψε και αυτό το όνομα. Το μέταρ τι σημαίνει? Σημαίνει είναι κωδικοποιημένο, κωδικοποιημένα μάλλον τα στοιχεία του σταθμού. Δηλαδή τι δίνει, ας πούμε, στις τρέχουσες, στο τρέχον σημείο. Θερμοκρασία, υγρασία, καιρικές συνθήκες. Είσαστε πάρα πολύ αναλυτικοί. Δηλαδή, και εγώ όταν μπαίνω και διαβάζω ότι για να κάνεις την τάδε διαδρομή και θες να πας εκεί, μπορείς να αποφύγεις τον καιρό που κάνει εδώ ή να πας από την άλλη ή
τι καιρό κάνει στην τάδε παραλία ή είναι εντυπωσιακό το ότι έχετε φτιάξει εφαρμογές. Προσπαθώ τώρα, δυστυχώς έχει πέσει ο σερβερ. Πριν από μία ώρα που το είδαμε, πάντως δούλευε. Τώρα δούλευε. Πριν μπείτε μέσα, είχα ανοίξει τη σελίδα και πήγα να κάνω ανανέωση και πέσει ο σερβερ. Μπορείς να δεις στο site σε πραγματικό χρόνο την κατάσταση, την εικόνα του καιρού σχεδόν παντού στην Ελλάδα. Μπορείς να δεις δορυφορικές εικόνες από την Ελλάδα και την Ευρώπη σε πραγματικό χρόνο. Μπορείς να βρεις εικόνες από web κάμερα σχεδόν σε όλη την Ελλάδα. Μπορείς να βρεις σε χάρτη Google επάνω τις καιρικές συνθήκες, θερμοκρασίες με μία ματιά. Δυστυχώς όλα αυτά δεν μπορούμε να τα δείξουμε. Δείξαμε όμως το πρωί. Εμείς το δείξαμε γιατί το χρησιμοποιούμε να κλέβουμε φουλ. Το χρησιμοποιούμε πολύ, ιδιαίτερα. Και στο καινούριο μέτρα που ισχύει από προχθές, υπάρχουν και χάρτες που δείχνουν τον ημερήσιο ιετό. Την βροχή, πώς έχει βρέξει. Να ρωτήσω κάτι. Ποια είναι τα επαγγέλματά σας, γιατί ασχολείστε ερασιτεχνικά, αλλά... Ναι, ο καιρός είναι καθαρά χόμπι. Είναι καθαρά χόμπι. Είμαστε λάτρες του καιρού πιο πολύ. Δηλαδή, ναι, μεν υπάρχουν οι ερασιτέχνες μετεωρολόγοι, αλλά το θεωρώ λίγο πιο βαριά ταμπέλα το ερασιτέχνης μετεωρολόγος. Πρέπει κάποιος να ξέρει, να έχει πάρα πολλές γνώσεις, να φτάσει μέχρι κάποιο επίπεδο πρόγνωσης. Ναι. Να έχει κάτσει, να έχει διαβάσει. Εμείς είμαστε πολλοί είναι ερασιτέχνες μετεωρολόγοι, αλλά οι περισσότεροι είμαστε πιο πολλοί, βάζοντας και τον εαυτό μου μέσα, λάτρες του καιρού. Λάτρες και της μετεωρολογίας και του καιρού. Ναι. Εγώ είμαι προγραμματιστής. Μάλιστα. Και ο Θωμάς? Εγώ ασχολούμαι με το εμπόριο επίπλων. Ο Θωμάς, σε πληροφορώ, είχε ένα και έχει, δεν ξέρω, έχω καιρό να μπω στη σελίδα που είχε στην Ιγουμενίτσα, που είχε καταπληκτικές εικόνες και από την κάμερά σου. Πάντα έβλεπα, γιατί πάω απέναντι στην Κέρκυρα και πάντα έβλεπα Βάλαμε και μια καινούργια κάμερα τώρα στη Σαγιάδα, οπότε διευρύναμε το ορίζοντα. Μιλάμε τώρα, για να καταλάβει ο κόσμος, για καταπληκτική δουλειά. Μιλάμε για ατέλειωτες ώρες δουλειάς, για μια δουλειά που είναι άκρως επαγγελματική, παρότι οι ίδιοι ερασιτέχνες που την αξιοποιεί η επίσημη πολιτεία, που την πληρώνουν από την τσέπη τους, και που έχω την εντύπωση ότι οι προοπτικές είναι ακόμη καλύτερες, να κάνετε ακόμη περισσότερα πράγματα. Νέες ιδέες υπάρχουν και θα τις υλοποιήσουμε. Αν μπεις να δεις το site της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας και μπεις και δεις το site των παιδιών, είναι η μέρα με τη νύχτα. Η μία είναι η επίσημη πολιτεία με τα εκατομμύρια, τα πανεπιστήμια, τους ερευνητές, και η άλλη είναι μια ομάδα παιδιών. Αν δεις λοιπόν τι έχουν κάνει αυτά τα παιδιά, θα απογοητευτείς. Το εξερεύνησα. Ίσως είναι επειδή εμάς είναι πιο πολύ σαν χόμπι. Το κάνουμε στον ελεύθερο χρόνο μας. Χωρίς να πληρώνεστε και βάζετε στο χέρι στην τσέπη. Το χόμπι είναι πολύ μεγάλη αγάπη. Είναι πολύ μεγάλη αγάπη. Παιδιά, είναι καταπληκτική η δουλειά σας. Metar.gr, θα το πούμε και θα το ξαναπούμε. Πολλές φορές οι θερμοκρασίες που δείχνουμε το πρωί είναι από το Metar και το λέμε και το ξαναλέμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τις αναφορές που κάνετε. Όχι, δεν είναι. Και όταν γίνεται αναφορά δεν είναι κλέψιμο που είπατε. Είναι δεοντολογία. Και είμαστε υποχρεωμένοι, καθότι και δημόσια τηλεόραση, να τηρούμε τη δεοντολογία. Τώρα δηλαδή ο καιρός πώς θα είναι το επόμενο διάστημα, γιατί εμείς τα είπαμε το πρωί έτσι χοντρικά, είπαμε ότι αλλάζει ο καιρός και έχει αρχίσει και έρχεται το φθινόπωρο σύμφωνα με τις βροχούλες και τις, πώς το λένε, την πτώση της θερμοκρασίας. Ο Θωμάς έχει έρθει ήδη από το φθινόπωρο. Ταξίδεψε. Ναι, εγώ είχα μεγάλη διαφορά από την Ιγουμενίτσα. Ξεκίνησα, ας πούμε, με φθινόπωρο και προχωρημένο φθινόπωρο κιόλας. Εδώ ακόμα είναι καλοκαίρι. Ναι, έχει αλλάξει ο καιρός πολύ μεγάλη. Θωμά και Κώστα, να ζητήσετε ποιος από την παρέα σας είναι αυτός ο οποίος έχει κάνει δολιοφθορά και έχει ρίξει το σερβερ. Και δεν παίζει το σερβερ. Είναι τρομερό τώρα. Το βλέπουμε χρόνια. Η στιγμή που ήρθε να το παρουσιάσουμε με τους ανθρώπους που το έφτιαξαν, μας πρόδωσε την τεχνολογία. Εντάξει, δεν πειράζει. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εμείς πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να δούμε γρήγορα έτσι δύο-τρεις εικόνες, δύο-τρεις κάρτες για τον καιρό, να έχουν μια εικόνα οι τηλεθεατές. Να ρίξουμε και μια δορυφορική εικόνα από την Νορβηγική Μετεωρολογική Υπηρεσία. Τα παιδιά θα την ξέρουν. Είναι μια πολύ ωραία έτσι, εντυπωσιακή εικόνα της Ευρώπης. Αυτή την ώρα να δείτε πώς έχουν τα πράγματα. Και πάμε να δούμε γρήγορα τις κάρτες με την πρόγνωση του καιρού. Ο καιρός σήμερα, πρόσκαιρες καταιγίδες στο Ιόνιο, τα ηπειρωτικά και το βόρειο Αιγαίο. Άνεμοι βόρειοι, 6 μποφόρ, και η θερμοκρασία στα βόρεια 10 με 28, κεντρικά 12 με 31 και νησιά 18 με 31 βαθμούς. Στην Αττική σήμερα περιμένουμε λίγα σύννεφα, μέχρι 31 βαθμούς το θερμόμετρο. Θεσσαλονίκη, συννεφιά, άνεμη μεταβλητή, 4 μποφόρ, θερμοκρασία 16 με 27 βαθμούς.
Αύριο Δευτέρα βροχές και σποραδικές καταιγίδες στο Ιόνιο, τα Ηπειρωτικά και το Βόρειο Αιγαίο, κυρίως το μεσημέρι. Πέφτει λιγάκι η θερμοκρασία. Την Τρίτη, λίγες βροχές στα ανατολικά ηπειρωτικά. Στην υπόλοιπη χώρα γενικά έθριος ο καιρός, άνεμοι βόρειοι, εξυμποφόρ και η θερμοκρασία χωρίς αξιόλογη μεταβολή. Τετάρτη γενικά έθριος καιρός και ανεβαίνει λιγάκι η θερμοκρασία. Πέμπτη Παρασκευή συνεχίζεται έθριος ο καιρός, άνεμοι νοτιοανατολική, εξυμποφόρ και η θερμοκρασία σε μικρή άνοδο. Σαββατοκύριακο θα δροσίσει κυρίως στην βορειοδυτική Ελλάδα και μάλλον θα έχουμε και κάποιες βροχούλες. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε για τον καιρό. Να σας πούμε και γρήγορα τι θα διεκδικήσετε αργότερα στέλνοντας ένα απλό SMS, ένα ωραίο τριμεράκι